Ακούτε τα podcast του 902.gr. Γεια χαρά! Το προηγούμενο επεισόδιο, από ό,τι φάνηκε, σας άρεσε. Είχαμε πάρα πολλά θετικά σχόλια και βέβαια κάποιοι φίλοι μας έστειλαν και πολύ σωστές παρατηρήσεις. Όσο μπορούμε, θα τις συμπεριλάβουμε. Σήμερα θα πιάσουμε το νήμα από εκεί που το αφήσαμε πριν μία εβδομάδα, συζητώντας για το Qatar Gate, χωρίς όμως να περιοριστούμε στο Qatar Gate. Σας το είχαμε υποσχεθεί άλλωστε και τις υποσχέσεις μας τις κρατάμε. Γιατί αυτή είναι η ευρωπαϊκή δημοκρατία τους. Αυτός είναι ο σημερινός μας τίτλος και όσο τρέχουν οι δικαστικές εξελίξεις του σκανδάλου, αν υποθέσουμε ότι βγαίνει ένα κεντρικό συμπέρασμα, αυτό είναι το εξής. Ότι η ουσία της υπόθεσης, η ουσία του σκανδάλου θάβεται. Και θάβεται επιμελώς μέσα από τη λογική του μεμονωμένου περιστατικού. Τι εννοούμε? Όχι βέβαια ότι δεν υπήρχαν μίζες και λαδώματα εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ για να προβάλλει η εγκληματική οργάνωση, όπως λέει το κατηγορητήριο, τα συμφέροντα της Καταριανής δικτατορίας. Αυτό είναι το δεδομένο. Αυτό που θάβεται σκόπιμα είναι το μεγάλο σκάνδαλο που, αν και όλα τα στοιχεία το δείχνουν, κανένας δεν το λέει. Και αυτό είναι η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση και η νόμιμη λειτουργία θεσμών της, όπως το Ευρωκοινοβούλιο. Γιατί το λέμε αυτό? Θα εξηγήσουμε αναλυτικά. Πάμε λοιπόν. Την περασμένη εβδομάδα, στις 15 Δεκεμβρίου συγκεκριμένα, το Ευρωκοινοβούλιο ενέκρινε ένα από τα γνωστά του ψηφίσματα. Τι έλεγε? Ότι το σκάνδαλο διαφθοράς είναι απλά ένα μεμονωμένο περιστατικό. Έλεγε όμως και κάτι άλλο. Ότι η ικανότητα των λόμπι να επηρεάζουν τη λήψη αποφάσεων στο Κοινοβούλιο αποτελεί ζωτικό στοιχείο της ευρωπαϊκής δημοκρατίας. Δεν ακούσατε τίποτα λάθος. Αυτό ακριβώς λέει. Τα λόμπι, όπως αυτά στα οποία συμμετέχουν όσοι εμπλέκονται στο σκάνδαλο της εγκληματικής οργάνωσης στο Ευρωκοινοβούλιο, σύμφωνα με το Ευρωκοινοβούλιο, αποτελούν ζωτικό στοιχείο της ευρωπαϊκής δημοκρατίας. Ακούσατε τίποτα γι' αυτό σε κανένα μέσο ενημέρωσης? Μπα. Με ελάχιστες εξαιρέσεις, μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού, άκρα του τάφου σιωπή. Ο ριζοσπάστης πάντως το είχε πρωτοσέλιδο. Δεν μπορεί να μην το είδαν. Όπως δεν μπορεί να μην είδαν ότι αυτό το άθλιο ψήφισμα που ουσιαστικά νομιμοποιεί τη διαφθορά, τα σκάνδαλα, τις μίζες και γενικά όλη αυτή τη σαπίλα, το ψήφισαν και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ και η Ελληνική Λύση. Ναι, καλά ακούσατε. Όλοι αυτοί οι αδέκαστοι, όλοι αυτοί που πριν δύο εβδομάδες ήταν έκπληκτοι από το Qatar Gate, λίγες μέρες αργότερα σήκωσαν τα χεράκια τους και είπαν ναι στη διαφθορά και τα σκάνδαλα. Μάλιστα, την ίδια μέρα που οι ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ ψήφιζαν το πλυντήριο για τη δράση των λόμπι, ο Τσίπρας αγχωνόταν για ένα θεσμικό πλαίσιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν θα επιτρέπει τη διαφθορά. Αυτό όμως που οφείλουμε να ασχοληθούμε όλοι είναι το πώς θα διαμορφώσουμε ένα θεσμικό πλαίσιο που δεν θα επιτρέπει τέτοιου είδους συμπεριφορές διαφθοράς. Και αν αυτό είναι σημαντικό μια φορά για την Ευρώπη, που από ό,τι φαίνεται ο θεσμός της δικαιοσύνης λειτουργεί ακόμα. Καταλάβατε. Το ψήφισμα λοιπόν αυτό θα έρθει να προσθεθεί δίπλα στα δεκάδες άλλα ψηφίσματα του Ευρωκοινοβουλίου που από κοινού έχουν στηρίξει η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Θα έρθει να προσθεθεί επίσης στο 50% των νομοσχεδίων της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας που υπερψηφίζεται από το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Ποιος δεν το ψήφισε? Το ΚΚΕ, που επιπλέον το κατήγγειλε, το αποκάλυψε και το δημοσιοποίησε. Συμπέρασμα. Κάθε φορά λοιπόν που θα ακούμε για τα μεγάλα ιδεώδη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να θυμόμαστε ότι στο μοναδικό εκλεγμένο όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως το λένε, όλοι μαζί, και όταν λέμε όλοι εννοούμε όλοι, ψήφισαν και συμφώνησαν ότι η δράση των διάφορων κυφήνων που συμμετέχουν σε λόμπι στις λεγόμενες ΜΚΟ είναι ζωτικό στοιχείο της δημοκρατίας τους. Βέβαια, υπήρχε και ένα ακόμα ψήφισμα στις 24 Νοεμβρίου, πριν από αυτό. Ένα ψήφισμα που διαμορφώθηκε κατά τη διάρκεια του Μουντιάλ και ενώ όλος ο πλανήτης γνωρίζει ότι οι νεκροί εργάτες στα Καταριανά κάτεργα έχουν φτάσει τους 6.500. Εκείνο το ψήφισμα στις 24 Νοεμβρίου το εισηγήθηκαν από κοινού το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, οι Σοσιαλδημοκράτες, οι Φιλελεύθεροι και οι Συντηρητικοί Μεταρρυθμιστές. Ξέρετε με τι συμφώνησαν και ψήφισαν όλοι αυτοί πλην των ευρωβουλευτών του ΚΚΕ? Ότι οι αλλαγές στα εργασιακά που έχουν γίνει έχουν ήδη βελτιώσει τις συνθήκες εργασίας και διαβίωσης εκατοντάδων χιλιάδων εργαζομένων στο Κατάρ. Ότι έχει ενισχυθεί η φωνή των εργαζομένων και του κοινωνικού διαλόγου στο Κατάρ. Και για αυτούς τους λόγους
Το Ευρωκοινοβούλιο εκφράζει την ικανοποίησή του για τις μεταρρυθμίσεις που έχουν θέσει σε εφαρμογή οι αρχές για τη μετανάστευση και τα εργασιακά στο Κατάρ, σε μια χώρα που εκτός όλων των άλλων είναι απαγορευμένα τα συνδικάτα και οι απεργίες, είναι απαγορευμένες ακόμα και οι πιο απλές διαμαρτυρίες των εργαζομένων. Για να δούμε όμως. Είναι μεμονωμένο περιστατικό το σκάνδαλο Qatar Gate? Στις Βρυξέλλες κατοικοεδρεύει μια ολόκληρη πολιτεία 48.000 γιάπηδων που εκπροσωπούν τα συμφέροντα μεγάλων πολυεθνικών ομίλων. Δηλαδή, για να το καταλάβουμε, μια πόλη με πληθυσμό όσο η Λαμία κινείται ασταμάτητα μεταξύ Κομισιών και Ευρωκοινοβουλίου με ένα και μοναδικό στόχο: να επηρεάζει τις αποφάσεις και την κοινοτική νομοθεσία σύμφωνα με τα ιδιαίτερα συμφέροντα που ο καθένας τους εκπροσωπεί. Εντάξει, 48.000 άτομα δεν τα λες και μεμονωμένα. Αλλά πάμε να δούμε μερικά ακόμα μεμονωμένα περιστατικά. 485 πρώην ευρωβουλευτές, μετά το τέλος της θητείας τους, έγιναν λομπίστες. Τι έκαναν? Πουλούσαν εκδούλευση στα νέα τους αφεντικά με διαβατήριο αυτό που τόσα χρόνια είχαν αποκτήσει, δηλαδή την εμπειρία και τις προσβάσεις που είχαν όλα αυτά τα χρόνια ενώ βρίσκονταν εκλεγμένοι στο Ευρωκοινοβούλιο. Άλλο μεμονωμένο περιστατικό. Σκάνδαλο Siemens, σκάνδαλο Volkswagen, σκάνδαλα πολλών ευρωπαϊκών πολυεθνικών που με τις πλάτες κυβερνήσεων και ισχυρών κρίκων στον ευρωπαϊκό μηχανισμό προωθούσαν τα συμφέροντά τους για να κατοχυρώσουν μεγαλύτερα μερίδια στον παγκόσμιο ανταγωνισμό. Πολλά μεμονωμένα περιστατικά δεν μαζεύονται? Και επειδή ακούμε και ακούτε από τα κανάλια και τα δελτία ειδήσεων ότι, βρε παιδί μου, μην τα ισοπεδώνουμε όλα, μην λαϊκίζουμε, απλά έχει χαθεί ο έλεγχος στο Ευρωκοινοβούλιο, πάμε να δούμε μερικά ακόμα περιστατικά που αφορούν υψηλόβαθμους αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι, όπως λέει ο λαός μας, πιάστηκαν με τη γίδα στην πλάτη να κάνουν απροκάλυπτα δουλίτσες για μεγάλους μονοπωλιακούς ομίλους, ενώ μετά τη λήξη της θητείας τους έγιναν σύμβουλοι και στελέχοι των ομίλων που εξυπηρετούσαν ως επίτροποι ή ευρωβουλευτές. Λοιπόν, καθίστε αναπαυτικά και ακούστε. Το 1999, σύσσωμη Ευρωπαϊκή Επιτροπή αναγκάστηκε να παραιτηθεί. Γιατί? Γιατί προσπαθούσαν να μαζέψουν τα σημάζευτα από ένα μεγάλο οικονομικό σκάνδαλο που αποκαλύφθηκε τότε. Πρωταγωνίστρια μια άλλη κυρία, η αξιότιμη Edith Cresson, μέλος της Κομισιόν και πρώην Πρωθυπουργός της Γαλλίας. Σε εκείνο το σκάνδαλο εμπλέκονταν τα 10 από τα συνολικά 19 μέλη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Τότε, 23 χρόνια πριν, ο ριζοσπάστης αποκάλυπτε με στοιχεία ότι η πλειοψηφία των διορισμένων επιτρόπων στην Ένωση έρχεται από τις πολυεθνικές επιχειρήσεις και μετά τη λήξη της θητείας στις Βρυξέλλες επιστρέφει σε θέσεις με παχυλούς μισθούς. Πριν 20 χρόνια ακριβώς γίνονταν τα ίδια. Πάμε παρακάτω. Η κυβέρνηση του Λουξεμβούργου με πρωθυπουργό τον Jean-Claude Juncker, τον θυμάστε, αυτόν λοιπόν, είχε συνάψει συμφωνίες με περίπου 340 πολυεθνικές, δίνοντάς τους τη δυνατότητα εκτεταμένης φοροαποφυγής. Με αυτές τις 340 συστατικές επιστολές, ο Juncker έφτασε μέχρι την Προεδρία της Κομισιόν και μάλιστα δεν τον κούνησε κανείς όταν η υπόθεση αποκαλύφθηκε. Είναι αυτός που αποφάσιζε πόσο θα κοπούν οι συντάξεις και οι μισθοί στο τρίτο μνημόνιο του ΣΥΡΙΖΑ το 2015, που το ψήφισε μαζί με τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Έχει κι άλλο. Ο πρώην καγκελάριος της Γερμανίας Gerhard Schröder, αυτός ο αξιότιμος κύριος, μετά την αποστράτευσή του το 2005, βρήκε μία θέση στο εποπτικό συμβούλιο του ρωσικού ενεργειακού κολοσσού της Gazprom. Καλή μπιζνά, έτσι. Αλλά και ο πρόεδρος της Κομισιόν από το 2004 μέχρι το 2014, ο γνωστός Μπαρόζο, διορίστηκε το 2006 μη εκτελεστικός πρόεδρος των διεθνών δραστηριοτήτων της Αμερικανικής Επενδυτικής Τράπεζας Goldman Sachs. Ρε παιδιά, πολλά δεν μαζευτήκανε? Όλα αυτά τα μεμονωμένα περιστατικά, τα επιτελεία και τα κόμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα αποδίδουν σε προσωπικές φιλοδοξίες, απληστία, ανηθικότητα και άλλα τέτοια χαριτωμένα. Ναι, μόνο που εδώ δεν μιλάμε για ένα προσωπικό αρνητικό χαρακτηριστικό. Μιλάμε για απληστία ενός ολόκληρου συστήματος. Ένα σύστημα στο οποίο εντάσσεται και η περίφημη κοινωνία των πολιτών. Οι διάφορες ΜΚΟ δηλαδή που υποτίθεται ότι μεταφέρουν τη φωνή των απλών ανθρώπων στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Ένα τέτοιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η ΜΚΟ No Peace Without Justice, που εμπλέκεται στο τελευταίο σκάνδαλο με το Κατάρ. Δεν υπάρχει ειρήνη χωρίς δικαιοσύνη. Ωραίο όνομα για να τσεπώνεις γκαζοδόλαρα. Τελικά, αν δεν δεις τη μεγάλη εικόνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν μπορείς να βγάλεις συμπεράσματα για να καταλάβεις τι γίνεται. Αυτή είναι λοιπόν η μεγάλη εικόνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλο αυτό που ακούσατε. Που έχει τόσο πολύ μεγάλα ευρωπαϊκά ιδεώδη,
που είναι σαν τις βαλίτσες της Καϊλή, που έχει θεσμούς που πρέπει να λειτουργούν, όπως λέει η Νέα Δημοκρατία και ο Τσίπρας. Όμως η αλήθεια είναι ότι οι θεσμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης λειτουργούν μια χαρά. Και είναι αυτοί οι θεσμοί που λένε ότι το Κατάρ είναι εργασιακός παράδεισος. Είναι θεσμοί που λένε ότι είναι ζωτικό στοιχείο για τη δημοκρατία να γράφεται η νομοθεσία από τους αχυρανθρώπους των μονοπωλιακών ομίλων. Και το ερώτημα. Θα μπορούσε άραγε όλο αυτό το σύστημα να γίνει πιο ανθρώπινο? Θα μπορούσαν να λειτουργήσουν αλλιώς όλοι αυτοί οι θεσμοί? Τόσα χρόνια, και ειδικά την τελευταία δεκαετία εδώ στην Ελλάδα, αλλά και σε όλη την Ευρώπη, δοκιμάστηκαν πολλά. Πολλές κυβερνήσεις, πολλά μοντέλα, όλα πάνω στις πλάτες μας. Αυτή η άλλη τάχα διαχείριση για την οποία μιλάει η σοσιαλδημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ στη χώρα μας δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματα των λαών. Η ίδια η πράξη αποδεικνύει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι φτιαγμένη με τα υλικά της εκμετάλλευσης για τα κέρδη των λίγων, και με αυτά τα υλικά μόνο χειρότερη μπορεί να γίνει η ζωή των πολλών. Ραντεβού την επόμενη Πέμπτη λοιπόν, σε Spotify, Apple Podcasts και Google Podcasts. Μέχρι τότε μπορείτε να πάρετε το χρόνο σας. Μπορείτε να πάρετε το χρόνο σας και να σκεφτείτε πώς και πού θα ξοδέψετε τα 70 λεπτά την ημέρα που δίνει ο Σάντα Μητσοτάκης για το Food Pass. Μόνο προσοχή, όχι υπερβολές, και αν χρειαστεί θα σας βοηθήσουμε στο επόμενο επεισόδιο μας. Για να ενημερώνεστε για κάθε νέο επεισόδιο, ακολουθήστε το κανάλι μας. Και μην ξεχνάτε, στο 902.gr και το ριζοσπάστη θα βρείτε τις πραγματικές ειδήσεις.